Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Ice Walker here και είμαι εδώ μαζί με τον Γη. Γεια σας παιδιά. Για να σας δείξουμε το Middle Age Craft, ένα σερβερ που δημιουργήθηκε πρόσφατα και είναι ο σερβερ του Μεσαίωνα. Και είμαστε εδώ για να σας διαβάσουμε τα ρόλια. Πρώτα απ' όλα είμαστε στο Spawn, είμαστε σε μια μεσαιωνική πόλη και είμαστε εδώ για να σας δείξουμε τα rules, γιατί άμα δεν ξέρουμε καλά τα rules θα πούμε φυλακή ή θα μπαν. Θα τα διαβάσει τα rules, Γη? Ναι. Λοιπόν, το πρώτο είναι no griefing, δηλαδή δεν πρέπει να πάτε σε ένα αντικείμενα και να τα μελετήσετε, να τα παίρνετε. Το δεύτερο είναι no advertise, δηλαδή να μην διαφημίσετε άλλους server. Το τρίτο είναι don't serve the admin. Να μην βρίζουμε τους admins. Ναι, να μην ενοχλούμε τους admins. Don't ask admin for items, δηλαδή να μην ζητάμε από τους admins items. Ένας άλλος είναι να μιλάμε speak Greek or English only, δηλαδή να μιλάμε μόνο αγγλικά και ελληνικά μόνο. Don't use offensive names, να μην χρησιμοποιημένα. Όχι, να μην χρησιμοποιούμε, εδώ εννοεί προσβλητικά ονόματα. Συγγνώμη, αλλά είναι λίγο στα αγγλικά τα πω καλά. Ποιος, εσύ? Ναι. Τώρα, εσύ... Εγώ τα πω καλύτερα. Να μην είμαστε ρατσιστές. Να μην γινόμαστε ρατσιστές και don't spam, δηλαδή να μην σπαμάρουμε, να μην λέμε συνέχεια τα ίδια. Γη, μοιάζει σαν το Ζοκ. Τώρα τι θες, είμαι το γκλέβο. Ο Γη θα γίνει διάσημος σαν Γη Ζοκ. Τέλος πάντων, πάμε στα Warps. Τα Warps, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα σημείο που μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα, όπως να σκοτώνεις, να αγοράζεις, να πληρώνεις. Το πρώτο Warp είναι το Warp Shop και να κάνεις βόλτες με τρενάκι, με την αγαπημένη σου γυλακλούλα, όπως εγώ τώρα θα πάω. Το Warp Shop ουσιαστικά είναι και Admin Shop, όπου μπορείς να αγοράζεις διάφορα πράγματα. Γη, μ' ακούς? Μπορεί να αγοράζεις διάφορα πράγματα. Ουσιαστικά όμως εδώ υπάρχει και ένα πράγμα. Οι τιμές, μπορούμε να φτιάξουμε δικό μας shop, αλλά οι τιμές πρέπει να είναι σύμφωνες με το admin shop, δηλαδή να είναι ίσες ή λίγο μικρότερες κατά ένα ή με μεγαλύτερες. Γιατί κοιτάξτε, υπάρχει ένα σύστημα που λέγεται slash sell hunt. Έχω εγώ ένα diamond block. Άμα πατήσω sell hunt, θα πουληθεί αυτό το diamond block και θα δώσει 2.000. Εδώ το diamond block κοστίζει, το diamond block που είναι κοστίζει 2.700. Εγώ κερδίζω 2.000. Άμα κέρδιζα 3.000 εγώ, θα μπορούσα να βγάζω περισσότερα λεφτά. Παλιά είχε γίνει ένα τέτοιο ατύχημα χωρίς να το πάρουμε είδηση και ουσιαστικά είχε πλουτίσει όλο το σερβερ. Γη, ακολούθαμε. Πάνω στον κάτω όροφο, όπου είναι... έχει πολλούς ορόφους. Και θα χτιστούν... αυτό θα είναι λίγο αναθλιπτικό. Και θα γίνουν και άλλοι όροφοι. Το επόμενο warp που αξίζει να πάμε είναι το slash warp creations. Εκεί θα δούμε κάτι ωραία πράγματα, είναι αυτό που θα ήθελε να έχει πάντα ο Γη. Και αυτό που δεν έχετε το... Ice Walker. Ζηλεύει. Κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε. Πρώτα απ' όλα, αυτός εδώ είναι ο admin του server. Τον βλέπετε πόσο δυναμικός είναι. Μετά, αυτό εδώ που θα σας δείξω μόλις τώρα, το φτιάξαμε για να κάνουμε δώρο στο Γη, αλλά ήταν λίγο μεγάλο. Δεν τη ζηλεύει, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, μην περάσει. Εδώ είναι ο Πίκατσου, το αγαπημένο παιχνίδι του Γη. Όλη μέρα το βγάζει έξω και το κουπανάει στους τοίχους. Και φωνάζει πίκα πίκα Πίκατσου. Creeper. Ένα τεράστιο creeper, εγώ μίσα με το μάτι του. Θες χέρι με τους creeper.
Πάμε στο επόμενο warp γιατί αρκετά κρατήσαμε, δεν έχουμε και περιορισμένο χρόνο. Που είναι τα donates, θα παραλείπτουμε κάποια warp. Εν τω μεταξύ, πόσες απόπειρες κάνουμε για να γυρίσουμε το βίντεο? 15 φορές προσπαθήσαμε, 16. Δεν πειράζει. Διάβασε το donate εσύ, εγώ τους δείχνω λίγο την πόλη μέχρι να διαβάσεις. Το πρώτο donate είναι στο Game Mode που κάνει 10 ευρώ και 12 δολάρια. Τώρα να σου πω, δεν ξέρω ακριβώς τι έχει από κομμάτα, αλλά είναι σίγουρο ότι έχει Game Mode. Έχει Game Mode, Time Set, Day και νομίζω Kill. Εντάξει, εγώ δεν έχω πληρώσει. Από όταν αυτός που πληρώνει τα έχει και τα ξέρει καλά. Εγώ δεν πληρώνω, ρε. Ξέρω, έχει πλάκα. Το δεύτερο είναι το Night, το οποίο κάνει 15 ευρώ και πρέπει να πληρώνετε 5 ευρώ κάθε μήνα. Και αυτά έχει Game Mode, Time Set, Day, Kill και διάφορα άλλα. Fly νομίζω έχει. Το επόμενο είναι το Lord που κάνει 25 ευρώ και πάλι 5 ευρώ κάθε μήνα. Με στήζει με το Night και το Game Mode και κάτι πρόσθετα. Άμα έλεγε και τι πρόσθετα έχει και τι κομμάτια έχει, καλύτερα θα ήταν βέβαια. Και το τελευταίο και καλύτερο είναι το Paladin 45 ευρώ, το οποίο έχει σχεδόν όλα τα κομμάτια. Ακούστε λίγο αυτό είναι το πρώτο. Έχει και κάποια άλλα, όπως το Police Officer που τη κερδίζει με τύχη. Και τώρα όσο είμαστε εμείς ουσιαστικά κλειστοί για το restart, θα σας πω ότι είναι το Police Officer και το Builder. Police Officer έχει το slash skill J, Vans για να παρακολουθεί και Fly. Και ουσιαστικά είναι για να γιατί γίνεται η κλήρωση και είναι για να κάθε μήνα αλλάζει νομίζω και είναι για να ουσιαστικά για να ελέγχει ποιοι κάνουν παραπονιές. Είναι και ο Builder, που ουσιαστικά για να γίνεις Builder δεν πληρώνεις, φτιάχνεις ένα κάτι, παραδείγματος χάρη έχει γίνει τις προάλλες ποιος θα φτιάξει το καλύτερο άγαλμα του Ζάρκου του Owner και το κάνει και έγινε Builder. Τώρα θα σας πω ότι πολλές φορές κάνουν λιστά το server, δεν έχουμε αυτή τη στιγμή κοντά μας τον admin, αλλά εγώ είμαι τον owner, συγγνώμη, εγώ είμαι admin αυτή τη στιγμή και OP ταυτόχρονα. Και τώρα πάμε στο επόμενο warp που είναι το slash warp epic. Παραλείπουμε κάποια, θα σας πω στα πιο βασικά εγώ που γνωρίζω. Θες να πούμε στο τρενάκι ή πιστεύεις πως θα είναι χάσιμο χρόνο? Άντε κάνουμε μια βόλτα. Έχουμε χρόνο ή δεν έχουμε όμως? Φίλε, εγώ ξέρω πως άμα πούμε στο τρενάκι θα επιβαρύνουμε λίγο το server, αλλά μπες πρώτος εσύ. Μπρόξε με. Βασικά, έφυγε μόνο του. Ρε! Φύγε! Γη, μπες, μη πεις, κάτσε, μην ακίνητος. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ας το γίνει να κάνει τη βολτίτσα του. Και φύγαμε. Καλά είναι και εσύ όπως πάντα, σταθμό. Εγώ θα έχω περάσει. Ζήλια, ζήλια. Φοβούμαι ρε, τι είναι όλα αυτά, φοβόμαι. Βασικά... Και έκανα την έσπασα το κάρτι. Μπράβο, τέλος πάντων άστο αυτό, θα το κάνουν καλύτερα αυτοί που ξέρουν από αυτά. Μένα πότε, εγώ δεν τα πήγαινα ποτέ καλά με τα τρενάκια. Τέλος πάντων πάμε στο επόμενο word που είναι το slash world drop, δικιά μου δημιουργία. Που ουσιαστικά εδώ πέρα εφαρμόζουμε μια μέθοδο του drop party. Έρχονται κάποια άτομα εδώ πέρα και τους πετάμε με dispenser hoopers item ή dropper item και τα παίρνουν αυτοί και γίνονται πλούσιοι. Το επόμενο word που αξίζει να σας δείξουμε είναι το slash warp. Τι έμεινε? Το nether portal και αυτά τα ξέρετε. Το hedge είναι slash warp hedge. Θα σας πάμε τώρα λίγο γρήγορα γιατί δεν έχουμε τον καλύτερο χρόνο. Βλέπετε εδώ τα κεφάλια.
Θέλω ένα. Δεν μπορούμε να πάρουμε. Μα μου κάτω κεφάλι σε αυτό δεν είναι. Ποια? Αυτό ή αυτό? Όχι. Το Τέλος πάμε. πάντων, φεύγουμε και από εδώ. Το επόμενο βασικά νομίζω πως τελειώσουμε τις Warp που πρέπει. Jail δεν πάμε γιατί ουσιαστικά είναι PvP. Ακούστε, πάμε στο λίγο spawn. Υπάρχουν κάποια mini games όπως είναι το βασικά. Το Hunger Games επειδή λάγκαρε, τα Hunger Games επειδή λάγκαρε πολύ ο server κλεισάν. Το PvP είναι ανοιχτό, μπορείτε να παίζετε, θα σας εξηγήσω τι κάνετε. Μπαίνετε σας βάζει σε ένα σημείο και για 15 λεπτά υπάρχουν κάποιες chests όπου πρέπει να πάρετε item σαν μήλα ουσιαστικά και να πλακωνώσετε. Το Hunger Games είναι σας βάζει σε ένα σημείο όπου είναι γεμάτο, το Hunger Games βασικά έκλεισε, συγγνώμη. Το paintball, θέλεις να παίξουμε ένα paintball, προλαβαίνουμε ή δεν θες? Το βγάλαν το paintball. Στο spliff είναι σε ένα μέρος με χιόνι και ένα φτιάρι μεγάλο, διαμαντένιο πρέπει να σπάσει και να πέσει ο άλλος κάτω το χιόνι στη λάβα. Αυτά έχει όλο και όλο σερβερ. Ό,τι καινούριο θα το ανεβάζουμε στη σελίδα μας στο Facebook, Middle Age Craft. Μπορεί να ανεβάσουμε κανένα βίντεο για κανένα άλλο σερβερ, γιατί εμείς κερδίζουμε αυτό το βίντεο. Θα ήθελα και να σας αποχαιρετήσουμε και να σας πούμε ότι όποιος μπει θα κερδίσει. Σας αποχαιρετούμε. Γεια σας. Για πες και εσύ ένα γεια.